τόσο καιρό που έχω να κάνω λαντσποξάκια. Νομίζω έχω ξεχάσει ακόμη και το setting. Ξέχασα πριν να ανάψω το φως, ξέχασα να βάλω το AirPod. Anyway, η ώρα είναι 1:39. Δεν ήταν κάποιος σημαντικός λόγος σήμερα που άργησα, χάζευα. Έχω πάρα πολύ καιρό να σας δω και να δούμε λαντσποξάκια μαζί. Life update, ξεκίνησα γυμναστήριο. Πια εγώ. Πηγαίνω 5 φορές την εβδομάδα. Ό,τι είναι τώρα, ό,τι είναι. Και δεύτερον, τι ζέστη είναι αυτή. Αυτό είναι life update for everyone. Αλλά τι ζέστη είναι αυτή. Πώς γίνεται να είναι πόσο Ιουνίου, δεν θυμάμαι, και να έχουμε 35-36 βαθμούς. Τι θα γίνει δηλαδή τον Αύγουστο. Κάθε χρόνο την ίδια συζήτηση κάνω. Κάθε χρόνο γκρινιάζω. Άλλο ένα life update είναι ότι πήρα Stanley Cup, μπας και ξεκινήσω να πίνω δροσερό νερό. Και ό,τι στο κρατάει δροσερό, το έχω μία ώρα εδώ μέσα και στους 28 βαθμούς που έχει το σπίτι μου, δεν έχει ζεσταθεί. Και πάρα πολλά είπα, τα λαντσποξάκια μου είναι έτοιμα και πάμε πολύ γρήγορα να δούμε τι θα φάνε αύριο Παρασκευή τα παιδιά μου στο ολοήμερο. Για αύριο έχουμε φακές, ήθελα να φτιάξω φακόρισο, αλλά αποφάσισα να ξεκινήσω να μαγειρεύω κατά τις 12 το βράδυ και βαρέθηκα να ψάξω να δω πώς γίνονται. Σαλατούλα με αγκούρι, ελιές που πάνε πάρα πολύ στη φακή και φέτα και για τους τρεις. Να τα και τα λαντσποξάκια μας. Είναι και τα τρία διαφορετικά σήμερα και ξεκινάω από την Όλια. Κρέπα φούρνου με φυστικό βούτυρο με μπουένο έχει. Κριτσίνια με ελιές και λιαστή ντομάτα. Εδώ έχει μπάιτς καρύδας με επικάλυψη σοκολάτας και κάσιους με επικάλυψη σοκολάτας. Μία φέτα γαλοπούλα. Ένα κομμάτι γραβιέρα. Καλαμποκοκοφρέτες με γεύση μπέικον. Τσιπς κοινόα και πατατοροδέλες. Και για φρούτα τους έχω βάλει φράουλες. Εδώ στην Παυλίνα προβληματίστηκα πάρα πολύ σήμερα. Δεν ήθελα να τις βάλω τόσο υδατάνθρακα, αλλά πραγματικά δεν έχω πλέον επιλογές με αυτό το παιδί. Ό,τι και να τις βάζω δεν το τρώει, όλα το απορρίπτει. Έβαλα λοιπόν και σε αυτήν κρέπα φούρνου με φυστικό βούτυρο με μπουένο. Και εδώ πέρα έχω φτιάξει κάτι σαν αλμυρά French toast. Μέσα έχουν τυρί cottage και τυρί cheddar. Και τα έχω βάλει μέσα στο αυγό και τα έψησα στο air fryer. Έτσι λίγο για την πρωτεΐνη. Παρόλο που έτσι κι αλλιώς είναι toast, οπότε είναι υδατάνθρακας. Cranberries και cashews. Στραγγιστό γιαούρτι με φυστικό βούτυρο. Και για φρούτα έχω βάλει και σε αυτήν φράουλες. Και πάμε και στο Θανάσιο, όπου και εδώ ήθελα να μειώσω τους υδατάνθρακες, αλλά αυτό είναι εύκολο παιδί. Έβαλα επίσης κρέμα φούρνου με φυστικό βούτυρο με μπουένο. Καροτάκια με χούμους. Γιαούρτι με γεύση μπανάνα και γκρανόλα με χαρούπι και μαύρη σοκολάτα. Και για φρούτο του έβαλα βερίκοκο. Η Παυλίνα πλέον δεν κάθεται στο διευρυμένο, όποτε είναι μέχρι ολοήμερο, άρα δεν έχει απογευματινό. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι αυτό είναι ένα από τα τελευταία λαντσποξάκια της φετινής σχολικής χρονιάς. Άντε βρε, επιβιώσαμε και φέτος.